δεν έχουμε ούτε τίποτα με τους Βούλγαρους, ούτε με τα βουλγάρικα. Αττικ, θέλεις να μας πεις και εσύ κάποια πράγματα? Καλησπέρα και από μένα, εδώ. Δεν λέω και υπάρχουν μόνο δικά μας, είτε Πακιστάνοι και Λεκασμοί. Υπάρχουν πολλά θέματα. Και πρώτα απ' όλα είναι που τους σκοτώσανε το παιδί σε Αζάτ το κομμάτι. Χωρίς λόγο και χωρίς να έκανε τίποτα. Και αυτά δεν μπορούμε να καταλάβουμε και δεν μπορούμε να ξέρουμε και πόσο πόνο έχει το γονείς του. Αυτό το σκοτώσανε χωρίς να κάνει τίποτα, γιατί δεν ξέρουμε τι το σκέφτηκανε, αλλά δεν προλαβάνε να φεύγουνε. Και πάλι καλά και ήταν λίγο ταχερός και το είδε ο ταξής και κράτησανε. Και μιλήσανε και εντάξει, είπανε και μας τα κάναμε, εντάξει είμαι μέσα. Και αυτός μόνο δεν είναι αυτός μόνος, δεν ξέρω τόσο άτομα έτσι σκοτώσανε. Έτσι, πριν νομίζω 1-2 μήνες κάτι παιδιά ήταν από χωριό μου, πήγαν για να δουλέψουν κάπου με το πολυκητικιά. Και ήταν ένας μόνος του και μπήκαν μέσα Χρυσή Αυγής και πήγαν, δεν το ρώτησαν τίποτα και δίνανε ξύλο και αυτός έφυγε, το είδε η αστυνομία, έφυγε για να πει κάτι, για να κάνει βοήθεια. Και η αστυνομία δεν είπε τίποτα, είπε εσύ κάτι έκανες. Δεν είπανε πάμε να ρωτήσουμε τι κάνετε εσύ, μήπως έκανες κάτι εσύ, για το κάνανε. Δεν βοηθήσανε τίποτα. Για αυτά. Γιατί πρέπει να χρειάζομαι και λίγο ασφάλεια. Εντάξει, υπάρχουν κακοί άνθρωποι, αλλά δεν υπάρχουν όλοι. Πρέπει χρειάζομαι να έχει λίγο ασφάλεια. Αυτά είναι. Και άλλα έχουν και άλλα λίγο προβλήματα. Εσύ κινήθουν τώρα, δηλαδή τα παιδιά που μένουν εδώ χωρίς άσυλο, δηλαδή τίποτα δεν έμειναν μαζί. Και παλιά ήταν, αν βλέπει αστυνομία και ζητάει χαρτιά και δεν είναι αυτά, θα βάλουν μέσα στο φυλακή και εντάξει, βάζουν 1,5 μήνα, πολύ βάζουν 1 μήνα και μετά δίνουν άσυλο και λένε εντάξει πάνε. Και τώρα κατευθείαν βάζουν 1,5 χρόνο μέσα και δεν δίνουν ούτε άσυλο, δίνουν ένα απλό απόφαση, 1 μήνα, πολύ δίνουν 2 μήνες. Και δεν γράφει για να μπορείς να πας να κάνεις αίτηση για να πάρεις άσυλο. Εκεί γράφει πρέπει να μέσα στο 2 μήνες αφήνεις την πατρίδα χώρα μας και να φεύγεις. Αν θα πάει αυτός, με το αλαντάπον δηλαδή, πάει να ρωτήσει, να κάνει ζήτηση και θέλω να κάνω εγώ, γιατί να πάρω άσυλο και εκεί που είναι η αστυνομία λέει δεν μπορεί να κάνεις και αν πάει να ρωτήσει με τον δικηγόρο και ο δικηγόρο λέει δώσε 1.000 ευρώ. Αν δεν έχει αυτός 1.000 ευρώ, δηλαδή δεν μπορεί να πάρει άσυλο. Έκατσε 1,5 χρόνο μέσα και πάλι στείλουν πίσω. Γιατί δεν στείλουν εκείνη την ώρα όταν το κράτησανε? Πρέπει να κάνουν έτσι. Γιατί εντάξει είμαστε ξένοι, αλλά ξένοι κάθε χώρα υπάρχουν. Το θέμα είναι ξένοι, δεν είναι άνθρωποι. Κάθε χώρα όταν θα πας, δες το μέσα είναι ξένοι. Δεν υπάρχει όλη το κόσμο, ούτε δηλαδή μια χώρα που δεν έχουν ξένοι. Υπάρχουν κάθε χώρα ξένοι και δουλεύουν. Και εδώ τώρα καινούριο νόμο που το βγάλανε τώρα. Και είμαστε έχουμε άσυλο. Δηλαδή εγώ έχω άσυλο πριν 5 χρόνια και δεν μπορώ να βγάλω άδεια εργασία. Παλιά ήταν, τώρα κλείσανε. Δεν μπορώ να βγάζουμε άδεια εργασία. Ένας φαντικό λέει θα πάω εγώ μαζί, θα πω και θέλω να δουλέψει το παιδί μαζί μου, βάζω και ένσημα, δίνω και όλα ασφάλεια και πάλι το λένε δεν μπορεί να βγάζει άδεια εργασία γιατί το παιδί έχει άσυλο. Γιατί άσυλο δεν είναι. Αφήμι έχει, άμκα έχει. Δεν μπορεί να βγάζει άδεια εργασία.
Γιατί, τι λόγο, αυτό που γράφει έτσι. Παλιά γιατί ήταν έτσι. Αυτά. Το τρίτο. Πριν 5 χρόνια άνοιξαν τα χαρτιά. Το τελευταία φορά άνοιξαν το 2005. Πιο πριν άνοιξαν το 1. Πιο πριν άνοιξαν 1998. Και τώρα, το τελευταίο φορά άνοιξαν το 2005 και τώρα δεν τα άνοιξαν ακόμα. Γιατί αυτή τη χώρα δεν είναι ευρωπαϊκή χώρα. Ιταλία, Γερμανία, η Γαλλία. Εκεί γιατί ανοίγουνε. Η Ισπανία γιατί δίνει κάθε 3 χρόνια. Εκεί δεν είναι ξένοι. Δίνουνε κάθε 3 χρόνια εκεί άσυλο, κανονικά χαρτιά. Και μετά μπορεί να πάρεις και οικογένεια πιο εύκολα. Εδώ τώρα δεν ξέρουμε όσα έρχονται και δεν ξέρουν για να πάρουν χαρτιά δεν μπορούν. Χρειάζομαι χαρτιά. Εντάξει, τώρα κλείνουμε. Υπάρχουν άτομα που κλείνουν εδώ 10 χρόνια. Ο άλλος κλείνει 10 χρόνια, δεν μπορεί να πάρει χαρτιά. Αν θα πάει μπροστά, Ισπανία, μέσα στο 3 χρόνια δίνουν χαρτιά. Γιατί αυτά δεν είναι ευρωπαϊκή χώρα. Στο Γερμανία δίνουν χαρτιά. Στο Ιταλία, η Γαλλία, αυτά γιατί δίνουν. Αυτά δεν είναι από ευρωπαϊκή. Και άλλο έχει μεγάλο θέμα εδώ υπάρχει. Και μπροστά, Γερμανία, Ιταλία, η Γαλλία και η Ισπανία. Όπως έχουμε είμαστε ασύλο, το μπροστά δίνουν 400 ευρώ και σπίτι και φαΐ και δίνουν κάθε μήνα 400 ευρώ. Εδώ παίρνουν αλλά δεν δίνουν. Παίρνουν 400 ευρώ. Αυτό είναι σίγουρα. Παίρνουν αλλά δεν δίνουν. Γιατί? Δεν είμαστε άνθρωποι. Δεν ξέρουμε. Δεν είμαστε μωρά για να δεν ξέρουμε και δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Ξέρουμε αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Γιατί είμαστε λίγοι. Πρέπει να μαζέψουμε πολλά άτομα για να ζητάμε δικαιώματα που έχουμε εμείς. Έτσι δεν γίνεται. Χρειάζομαι χαρτιά. Χρειάζομαι ασφάλεια. Εμείς θέλω να ανοίξουμε έναν λογαριασμό στο τράπεζα. Δεν μπορούμε να ανοίξουμε. Πάμε μέσα, ζητάμε, πρέπει να έχεις ένα τηλέφωνο το όνομα σου. Πρέπει να έχεις σπίτι που μένεις, αυτά πρέπει να έχεις το όνομά σου. Αλλά 1002 πράγματα ζητάνε. Και αυτά όταν τα πάμε να κάνουμε δεν μπορούμε να κάνουμε. Και πάλι λένε πρέπει να έχεις χαρτί στη δουλειά. Και αυτά πώς γίνεται αν δεν μπορούν να βγάζουν αντιεργασία. Δηλαδή αυτά το μείνανε και όπως δεν μπορούν να ζούμε ούτε δεν μπορούν να πεθάνουμε. Γιατί δεν είμαστε άνθρωποι. Δεν μπορούμε να κάνουμε εδώ τίποτα. Ήρθαμε για να δουλέψουμε. Εντάξει, υπάρχουν κακοί άνθρωποι που κάνουν κακή δουλειές, δεν κάνουν σωστή δουλειά. Εντάξει, κράτα το βάλτε μέσα. Δεν είναι θέμα έτσι. Δηλαδή αν θα πάω εγώ χωρίς να κάνω τίποτα και θα έρθουν ο Χρυσιαυγής δηλαδή παράδειγμα και δίνουν ξύλο χωρίς να κάνω τίποτα και σκοτώνουνε και μετά λένε αυτός έκανε έτσι. Εντάξει, αν έκανε έτσι, δώσε μια παράδειγμα, δώσε μια κάτι δίκαιο εσύ έχεις. Ούτε ο είδος το έκανε αυτή τη μαλακία. Δεν γίνεται έτσι και χωρίς να κάνουμε τίποτα και λένε και είμαστε κακοί άνθρωποι. Πρέπει να κάνουμε καλή δουλειά για να πάρουμε ασφάλεια. Εδώ πεθάνουν πολλά παιδιά. Υπάρχουν πρόβληματα υγεία. Όταν πάνε μέσα ζητάνε ασφάλεια. Τι ασφάλεια να δούνε. Εμείς είχαμε άσυλο, μόνο έχουμε ασφάλεια τι, πράξεις. Εκεί πάμε μέσα, μόνο δίνουν φάρμακα. Τι φάρμακα, κεφάλι πόνο. Δηλαδή πάμε να ζήσουμε ένα τεπών, μόνο αυτά. Αν θα πάμε να δούμε και πούμε μέσα και έχω πρόβλημα το δόντια μου, το λένε δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς γιατί δεν έχουμε γιατροί. Πάνε δηλαδή στείλουν Άγιο Δημήτριο, ΑΧΕΠΑ, εκεί, πάμε εκεί, και λένε πού είναι τα χαρτιά ασφάλεια.
Αν δεν είναι ασφάλεια δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ασφάλεια πού να βρούμε δηλαδή. Αυτά είναι. Συγγνώμη. Γεια σας. Αυτό ήταν